Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου στο YouTube. Σε αυτόν εδώ τον υπέροχο χώρο, στο σπίτι μας, εδώ που θέλω να αισθάνεστε σαν να είναι και το δικό σας σπίτι. Γιατί είναι. Οι γιορτές είναι εδώ και σύντομα θα στρώσουμε πολύ γιορτινά τραπέζια. Βρίσκομαι λοιπόν σε αυτή την υπέροχη τραπεζαρία για να σας δείξω δύο διαφορετικούς στολισμούς σε κόκκινο και χρυσό για το απόλυτο χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Αυτό το τραπέζι που μόλις το βλέπεις νομίζεις ότι είναι στο πιο ακριβό εστιατόριο, νομίζεις ότι είναι ρεβεγιόν στο πιο πολυτελές ξενοδοχείο και το θες και λες αχ δεν μπορώ να το έχω γιατί κοστίζει μια περιουσία. Αλλά μάντεψε τι, δεν κοστίζει μια περιουσία, εμείς θα το φτιάξουμε με πολύ λίγα χρήματα. Πάμε λοιπόν να το φτιάξουμε μαζί βήμα-βήμα, να δούμε ποια είναι η σωστή σειρά, πώς πρέπει να στρώνουμε τα σερβίτσια, τα πιάτα και πάνω απ' όλα να δημιουργήσουμε τις πιο εντυπωσιακές συνθέσεις. Ξεκινάμε, κρατήστε σημειώσεις, γιατί αυτά τα τραπέζια δεν θα τα έχετε ξαναδεί. Τι χρειάζεται να έχουμε για το τέλειο τραπέζι? Πρώτα απ' όλα χρειάζεται να έχουμε τραπέζι. Οπότε, αναλόγως το τραπέζι που έχετε, ανάλογα πράγματα θα κάνετε. Αν έχετε ένα τραπέζι έτσι πολύ ωραίο, πολύ ρουστικ, πολύ ιδιαίτερο, τότε δεν χρειάζεται τραπεζομάντιλο, αν θέλετε τη δική μου άποψη. Τώρα, αν εσείς θέλετε τραπεζομάντιλο ντε και Sony, βάλτε ένα τραπεζομάντιλο και όλα αυτά που θα σας δείξω τα κάνετε μετά πάνω από το τραπεζομάντιλο. Και φυσικά δεν είμαι μόνος μου. Μαζί μου έχω την υπέρτατη, την απόλυτη ομάδα, αυτή την ομαδάρα που αγαπάτε πάρα πολύ και μόνο που ακούτε τις φωνές τους. Λοιπόν, είναι εδώ μαζί μου, θα με βοηθήσει και σήμερα και μου έχουν φέρει αυτή την κούπα. Μέσα σε αυτή την κούπα έχει 3 κιλά καφέ, όπως βλέπετε, για να αντέξω. Και επίσης έχει και ένα χριστουγεννιάτικο καμπανάκι. Το χτυπάω μια φορά το καμπανάκι, έρχονται γρήγορα. Γρήγορα είναι αυτό, γρήγορα είναι αυτό, γρήγορα είναι αυτό. Μία φορά έρχεστε, 2 φορές εξαφανίζεστε. Φύγετε. Λοιπόν, ή έχετε στρώσει τραπεζομάντιλο ή δεν έχετε στρώσει τραπεζομάντιλο. Τι θα βάλουμε πρώτο? Το runner. Εμείς θα βάλουμε ένα λευκό runner, αλλά βέβαια μπορείτε να βάλετε οτιδήποτε χριστουγεννιάτικο. Μην ξεχνάτε, ξεκινάμε με το κόκκινο τραπέζι. Το κόκκινο χριστουγεννιάτικο φανταστικό τραπέζι. Θα μου πεις, Σπύρο, κόκκινο τραπέζι και λευκό runner. Θα δείτε. Είναι λευκό runner. Βάζουμε το runner λοιπόν στο κέντρο του τραπεζιού, δεν είναι ανάγκη να σας το πω. Γιατί βάζουμε λευκό? Για να φωτίσει και ταιριάζει και με τα λευκά τα πιάτα. Λοιπόν, τώρα εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι runner θέλετε. Υπάρχουν runner κόκκινα πράσινα, runner κόκκινα, runner. Αλλά εγώ σας λέω ένα λευκό απλό runner. Το αφήνω αυτό στην άκρη. Το runner μας είναι γούνινο. Δεν είναι όμως ακριβό, είναι παμφθινό. Έτσι. Τώρα, ακριβώς μετά το runner, θα σας πω μια πολύ ελληνική λέξη. Θα βάλουμε το centerpiece στα ελληνικά. Στα αγγλικά λέγεται το κεντρικό κομμάτι. Αυτό που θα κάνει το περισσότερο μάτι, θα κάνει μάτι το κομμάτι και θα είναι στο κέντρο του τραπεζιού. Και πώς θα το φτιάξουμε? Με πράγματα που έχουμε ήδη. Ένα στεφάνι. Μην μου πείτε ότι δεν έχετε ένα στεφάνι από τα προηγούμενα, προπροηγούμενα, παραπροπροηγούμενα Χριστούγεννα. Ωραία. Δεν έχετε, πού θα έχετε? Πάρτε, αγοράζετε ένα τέτοιο. Αυτό τώρα θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι το κεντρικό κομμάτι. Δεν μας φτάνει όμως, γιατί στο τραπέζι μας το κεντρικό κομμάτι πάντα πρέπει να έχει ύψος. Και πώς θα φέρουμε ύψος? Με αυτό. Μισό λεπτό να κάνω μια εξκαφή εδώ. Να το. Ένα γυάλινο βάζο, μη μου πείτε ότι δεν έχετε ούτε από αυτό. Έχετε. Και κόκκινες μπάλες, που έχετε σίγουρα κόκκινες μπάλες, που θα τις βάλετε μέσα στο γυάλινο βάζο. Κατευθείαν έχουμε το κεντρικό στοιχείο του τραπεζιού. Και είναι πάρα πολύ ωραίο. Επόμενο βήμα, τα σουπλά. Σας αρέσουν τα σουπλά? Αυτό τους έλειπαμε που και όχι. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε καρόσουπλα, κόκκινα καρόσουπλα, γιατί το κόκκινο ταρτάν, το κόκκινο με πράσινο ταρτάν, κάνει σκοτσέζικο, κάνει αρχοντικό, κάνει Χριστούγεννα παλιά, έχει ένα κλάς μέσα του, έτσι, έχει μια αρχοντιά. Οπότε κόκκινο είναι το τραπέζι, θα χρησιμοποιήσουμε αυτά εδώ τα σουπλά. Αλλά δεν θα είναι όλα τα ίδια, 1 σουπλά, 2 σουπλά, 3 σουπλά, 4 σουπλά. Άχου, έχω γίνει ο τυραμόλας, δεν μπορώ. Τις βγάλω τις καρέκλες στην άκρη. Τραπέζι φτιάχνω. 4 σουπλά, 6 καρέκλες. Γιατί δεν θα είναι όλα τα ίδια. Τα επόμενα 2 σουπλά είναι κάτι που έχετε σίγουρα μέσα στο σπίτι σας. Αυτά εδώ τα πολύ ωραία και καλοκαιρινά, που θα τα κάνουμε τώρα σούπερ χειμωνιάτικα, τα έχω στο σπίτι για να βάζω πάνω ζεστά ταψιά, τα βάζω στο τραπέζι στο κέντρο για να βάζω, ξέρετε, ζεστά πυρέξ, τέτοια πράγματα. Εδώ όμως θα γίνουν υπέροχα σουπλά. Οπότε βάζουμε το ένα στο κεφάλι του τραπεζιού, στη μία καρέκλα, στη μία κεφαλή και το άλλο στην άλλη κεφαλή.
Τώρα εσείς μπορείτε να βάλετε και παραπάνω, αλλά άρχισε να αποκτάει ένα ενδιαφέρον, γιατί αυτό που θέλουμε είναι να έχουμε διαφορετικές υφές. Κοιτάξτε τι έχουμε ήδη. Γούνα, ταρτάν, φυσικό υλικό. Θέλω τώρα να σας γνωρίσω δύο πολύ καλούς μου φίλους που τα λέμε κάθε Χριστούγεννα. Τον Hans και τον Johan. Γεια σας. Εάν έχετε καριοθράφστες ή γενικότερα χριστουγεννιάτικα παιχνίδια, δηλαδή χριστουγεννιάτικα αρκουδάκια, αρκούδες, νεράιδες, αϊβασίλειδες κτλ. Δεν είναι μόνο για το δέντρο και δεν είναι μόνο για το τζάκι και για το στολισμό του σπιτιού. Είναι και για τον στολισμό του εορταστικού τραπεζιού. Αφήστε που άμα έχετε πολλά από αυτά πάνω στο δέντρο, μπορείτε να κλέψετε κανένα δύο για να τα βάλετε στο γιορτινό τραπέζι και μετά τα ξαναβάζετε στο δέντρο. Οπότε παίρνουμε τον Hans και τον Johan και τοποθετούμε έναν δεξιά και έναν αριστερά. Το χριστουγεννιάτικο μας τραπέζι πρέπει να έχει και το παιχνίδι του. Και τώρα θα βάλουμε κεριά. Εάν δεν έχουμε κυροπήγια, σίγουρα θα έχετε κυροπήγια στο σπίτι. Πάρτε τα κυροπήγια και βάλτε τα γύρω-γύρω. Δεξιά και αριστερά από το κεντρικό στοιχείο. Έτσι, γύρω-γύρω από το παιχνίδι. Κόκκινα εδώ πέρα, πολύ ωραία κυροπήγια. Εσείς θα έχετε τα δικά σας. Να, ορίστε. Κρυστάλλινο, διάφορα. Θα έχετε τέτοια. Τα βάζετε γύρω-γύρω και μπορεί να έχετε και βαζάκια με κερί. Όλα αυτά ταιριάζουν πάρα πολύ ωραία. Και για να τα κάνουμε ακόμα πιο χριστουγεννιάτικα, εδώ πέρα είναι αυτές οι πολύ οικονομικές γυρλάντες, οι οποίες μπαίνουν τέλεια στη βάση του κυροπήγιου σας και πάνω τοποθετείτε το κερί. Και κατευθείαν όλο αυτό γίνεται πάρα πολύ χριστουγεννιάτικο. Να σας πω κάτι, να βάλουμε κι άλλα κεριά. Πολλά κεριά, κύριε Στέφανε. Κι άλλα κεριά, κύριε Στέφανε. Μπράβο, κι άλλα κεριά. Χριστούγεννα είναι. Όσο πιο πολλά κεριά έχετε, τοποθετήστε τα. Πιστέψτε με, θα είναι το τραπέζι σας ακόμα πιο όμορφο. Ξέρετε κάτι μου λείπει. Να, έχουμε αυτό εδώ πέρα το πολύ ωραίο κυροπήγιο. Έτσι. Ένα κρυστάλλινο απλό κυροπήγιο. Βάζουμε και ένα κεράκι, ωραίο. Αλλά εντάξει, δεν έχω πάθει και την πλάκα μου ότι είναι χριστουγεννιάτικο. Τι μπορείτε να κάνετε, μπορείτε να προμηθευτείτε αυτά εδώ πέρα τα πολύ μικρά κουτσίκα στεφανάκια που δεν είναι για την πόρτα και να τα τοποθετήσετε πάνω σε οποιοδήποτε κυροπήγιό σας και να το μεταμορφώσετε κατευθείαν σε πολύ Christmas και πολύ Happy New Year. Να το, κατευθείαν. Τι του λείπει τώρα? Όχι τα πιάτα. Τελευταία τα πιάτα, δεν έχουμε τελειώσει με την διακόσμηση. Λίγο ύψος ακόμα του λείπει, λίγο ύψος. Χριστούγεννα χωρίς τέτοια ψηλά κυροπήγια και κεριά γίνονται. Οπότε αυτό του έλειπε. Ένα πάρα πολύ ωραίο εδώ και ένα πάρα πολύ ωραίο εδώ μπροστά. Σίγουρα θα έχετε στο σπίτι σας τέτοια ψηλά κυροπήγια. Τοποθετήστε τα και αυτά. Γενικότερα, για να μην σας τα πολύ λέω, πηγαίνετε γύρω-γύρω στο σπίτι και ό,τι κερί έχετε, βάλτε το πάνω στο τραπέζι. Και αρωματικά. Το βρήκες. Όχι αρωματικά. Σε καμία περίπτωση μην χρησιμοποιήσετε αρωματικά κεριά στο γιορτινό τραπέζι. Γιατί αντί να τρώτε γαλοπούλα και να μυρίσετε γαλοπούλα, θα νομίζετε ότι τρώτε σανταλόξυλο με βανίλια. Οπότε, αρωματικά κεριά στο τραπέζι γιοκ, τα αρωματικά κεριά τα ανάβουμε μετά. Το δεύτερο tip είναι ότι στα περισσότερα κεριά που θα βρείτε στο εμπόριο, γύρω-γύρω θα υπάρχει ένα σελοφάν. Αυτό, επειδή το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές, πρέπει να το βγάλετε πριν τα ανάψετε τα κεριά. Έτσι, αυτό εδώ πέρα είναι πλαστικό, θα καεί και υπάρχει κίνδυνος ατυχήματος. Οπότε πρέπει οπωσδήποτε να βγει το πλαστικό. Ήρθε η ώρα να προσθέσουμε τα σερβίτσια. Αλλά εγώ μόνος μου τα σερβίτσια όλα δεν τα βάζω, οπότε τα αφήνω εδώ. Χτύπησα! Καλώς ήρθατε, καλώς ήρθατε! Ήρθε η ώρα για τα σερβίτσια. Σερβίτσια time! Και θα είναι υπέροχα. Τα δικά σας τα σερβίτσια, με μία μικρή προσθήκη 2, θα γίνουν τα πιο γιορτινά του κόσμου. Το τραπέζι μας έχει ήδη γίνει υπέροχο. Να την αφήσω την κούπα όμως, γιατί χαλάει το ντεκόρ. Έχουμε βγάλει λοιπόν το καλό μας το σερβίτσιο. Δεν έχετε καλό σερβίτσιο? Δεν πειράζει. Λευκό να είναι και ό,τι θέλει ας είναι. Και τι έχουμε κάνει? Έχουμε πάρει το μεγάλο πιάτο, το πιάτο που θα φάμε το κυρίως γεύμα. Έχουμε βάλει ανάμεσα μία κόκκινη χαρτοπετσέτα. Έτσι.
για να δώσει χρώμα, μην είναι άσπρο πάνω σε άσπρο. Και από πάνω έχουμε βάλει το μικρό πιάτο του ορεκτικού. Δηλαδή ένα μεγάλο πιάτο από κάτω, μια χαρτοπετσέτα ανάμεσα και ένα μικρό πιάτο από πάνω. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι επειδή είναι γιορτές και το τραπέζι σας θέλετε να φαίνεται πλούσιο, γενικότερα, ό,τι πιάτο έχετε, βγάλτε το. Θέλουμε πιάτα, ρε παιδί μου, πιάτα. Καλά, δεν σας είπα τώρα να βγάλετε και τις γαβάθες και τις πιατέλες και τα πάτε και να τα στρώσετε. Όχι. Αλλά όσο περισσότερα πιατάκια, τόσο πιο πλούσιο θα δείχνει. Τώρα, ένα θέμα που μπερδεύει την ανθρωπότητα εδώ και χιλιάδες, εκατομμύρια χρόνια ή απλά από τότε που βρέθηκαν τα μαχαιροπύρουνα. Τι πάει δεξιά, τι πάει αριστερά, τι πάει πάνω, τι πάει κάτω. Λοιπόν, κάτω δεν πάει τίποτα. Από δεξιά πηγαίνουν τα μαχαίρια και τα κουτάλια. Αν φάτε σούπα, κουτάλι. Αν δεν φάτε σούπα, δεν βάζετε κουτάλι, έτσι για να το δείξετε. Και αριστερά πηγαίνουν τα πυρούνια. Όσα πιάτα έχετε, τόσα πυρούνια θα βάλετε. Δηλαδή μέχρι 2, έτσι. Δηλαδή τα πρώτα και τα δεύτερα. Και πάνω είναι τα μετά. Αλλά πάμε στα πριν. Εδώ τι θα φάμε? Πρώτα σούπα, πάει πιο έξω το κουτάλι. Και μετά θα φάμε τη σαλάτα μας με το πυρούνι. Και μετά θα φάμε και τη γαλοπούλα μας με πυρούνι και με μαχαίρι. Και από πάνω τα τελευταία. Δηλαδή κουταλάκι για το γλυκό και πυρουνάκι για το φρούτο. Γιατί θα φάμε και γλυκό και φρούτο εμείς εδώ. Δεν έχω τελειώσει με τα πιάτα. Σας έχω μια μικρή έκπληξη σε λίγο. Αλλά τώρα θα πάμε στα ποτήρια. Ποτήρια λοιπόν. Πώς θα τοποθετούμε? Αυτό είναι πάρα πολύ εύκολο. Πάντα πάνω, δεξιά. Δηλαδή, εδώ είστε. Πάνω, δεξιά. Εκεί. Εδώ είστε. Πάνω, δεξιά. Εκεί. Καταλάβατε? Πάνω, δεξιά, όλα μαζί. Τώρα, συνήθως για τα πολύ γιορτινά τραπέζια χρησιμοποιούμε 3 ειδών ποτήρια. Για το νερό, για το κρασί και για τη σαμπάνια. Τώρα και σαμπάνια να μην έχετε, έναν αφροδίνο. Κάτι απλό. Εμείς είχαμε ήδη το ποτήρι της σαμπάνιας. Τα περισσότερα σπίτια έχουν ένα ψηλό κολονάτο ποτήρι που μοιάζει με ποτήρι της σαμπάνιας ή είναι ποτήρι της σαμπάνιας και όλα τα σπίτια έχουν ένα ποτήρι του κρασιού. Τι πήραμε? Πήραμε αυτά εδώ τα πολύ ωραία, πολύ γυαλιστερά και πολύ οικονομικά, διαφορετικά ποτήρια από αυτά που ήδη έχουμε για να δώσουμε στυλ και ένταση και βάθος στο τραπέζι μας. Δεν έχω τελειώσει με τα πιάτα. Πολύ ωραία τα έχουμε στρώσει τα πιάτα μας, αλλά κάτι τους λείπει. Και δεν είναι τίποτα να αγοράσετε μερικά μικρά χριστουγεννιάτικα πιατάκια. Είναι πολύ οικονομικά, δεν θα σας στοιχήσουν πολλά χρήματα και θα κάνουν μεγάλη διαφορά. Το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι να τα τοποθετήσετε επάνω από τα λευκά σας πιάτα. Αυτή η μικρή πινελιά έχει κάνει μεγάλη διαφορά. Δεν φαίνεται πολύ λευκό στο τραπέζι μας και σίγουρα θα κάνει τους καλεσμένους σας να χαμογελάσουν. Αλλά πάνω σε αυτά τα πιάτα, τα χριστουγεννιάτικα, μπορούμε να βάλουμε και κάτι ακόμα. Για να κάνουμε λοιπόν το τραπέζι μας ακόμα πιο επίσημο και ακόμα πιο γιορτινό, κάντε το εξής, πολύ απλό. Πάρτε κουκουνάρια ή μπορείτε να πάρετε ακόμα και μανταλάκια. Υπάρχουν χριστουγεννιάτικα μανταλάκια, αλλά μπορείτε να πάρετε και δικά σας ξύλινα μανταλάκια, ό,τι θέλετε. Κουκουνάρια βρίσκεται παντού. Και πάνω γράψτε ωραία χριστουγεννιάτικα μηνύματα. Χαρούμενες γιορτές, Happy Holidays, Merry Christmas, ho ho ho. Και τοποθετήστε αυτά τα κουκουνάρια με τα γιορτινά μηνύματα επάνω στο πιάτο. Τώρα, εάν θέλετε να κάνετε ακόμα πιο επίσημο το γιορτινό σας τραπέζι, μπορείτε πάνω στα κουκουνάρια ή πάνω στα μανταλάκια να πάρετε καρτελάκια και να γράψετε πάνω στα καρτελάκια είτε με ωραία γράμματα είτε σε ένα ωραίο χαρτί στον εκτυπωτή σας τα ονόματα των καλεσμένων. Εντάξει, τίποτα δεν στοιχίζει και κατευθείαν το κάνει το τραπέζι πολύ επίσημο. Η ομάδα μου εδώ πέρα μου έχει γράψει καρτελάκια με ονόματα και θα τα βάλω πάνω στα πιάτα σαν να έχουμε καλεσμένους. Θα σας φτιάξω εσάς. Σύμφωνα με την καταπληκτική μου ομάδα, σε αυτό το τραπέζι θα είναι πολλοί και διάφοροι καλεσμένοι. Οπότε, εδώ πέρα θα κάθεται ο Σπυροσούλης, εδώ θα κάθεται ο Σπυροσούλης. Θα σας φτιάξω. Εδώ ο Σπυροσούλης και εδώ ο Σπυροσούλης. Θα τα περάσω πολύ ωραία μεταξύ μου. Και φυσικά Χριστούγεννα δεν γίνονται χωρίς crackers.
Θα πάρετε λοιπόν Christmas crackers, υπάρχουν πάρα πολλά για πολλά διαφορετικά πορτοφόλια. Δηλαδή πληρώνεις 2, 3, 4 ευρώ και από μέσα σου βγαίνει ένα χαρτάκι και ένα πλαστικό αυτοκινητάκι. Πληρώνεις 15.000 ευρώ και τα ανοίγεις και πέφτει το μπούλγκαρι, το διαμάντι, το τόσο. Ό,τι θέλετε, εσείς παίρνετε τα crackers. Λοιπόν, θα πάρετε τα crackers και θα τα τοποθετήσετε πολύ ωραία στα πιάτα σας. Εδώ, δίπλα το κουκουνάρι και το ωραίο θέμα. Εδώ, το cracker του, είπαμε πιανού, του σπιρτσούλη. Εδώ, το κόκκινο γιορτινό υπέροχο χριστουγεννιάτικο τραπέζι έχει ολοκληρωθεί και το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι έχουμε φτιάξει ένα τραπέζι που μπορούμε να το έχουμε όλοι μας. Για κανονικούς ανθρώπους, σαν και εμάς, σε κανονικά σπίτια, χωρίς να ξοδευτούμε, χωρίς περιττά πράγματα, χωρίς μεγάλα έξοδα, μπορούμε να φτιάξουμε κάτι πάρα πολύ όμορφο. Το κόκκινο λοιπόν ταιριάζει πολύ ωραία και για Χριστούγεννα και για Πρωτοχρονιά. Αν σας αρέσει το χρυσό, τώρα θα σας δείξω χρυσό. Πάρα πολύ γρήγορα θα σας το δείξω. Από την άλλη, εσείς μπορεί να κάνετε κόκκινο κάποιοι για τα Χριστούγεννα και να κάνετε και άλλο χρυσό για την Πρωτοχρονιά. Εσείς που θα κάνετε 2 γιορτινά τραπέζια, να με καλέσετε κιόλας, έτσι. Τώρα, ως διαμαγείας, οι μικρές μου καλικατζαρίνες θα μετατρέψουν αυτό εδώ πέρα το τραπέζι με 4-5 ματ κινήσεις από κόκκινο σε χρυσό, από χριστουγεννιάτικο σε πρωτοχρονιάτικο ή τέλος πάντων σε ένα άλλο φανταστικό γιορτινό. Ξεχάστηκα. Το χρυσό τραπέζι έχει ολοκληρωθεί και είναι πολύ φωτεινό και εξίσου γιορτινό. Τα βασικά μας σερβίτσια, τα μαχαιροπύρουνα, τα πιάτα, τα έχω κρατήσει, είναι ακριβώς τα ίδια. Οπότε έχουμε το λευκό σερβίτσιο μας, έχουμε τα ίδια μαχαιροπύρουνα και έχουμε τα ίδια ποτήρια για το ποτήρι του κρασιού και για τη σαμπάνια. Έχω κρατήσει και αυτά τα 2 ρατάν σουπλά που μου αρέσουν πάρα πολύ και ταιριάζουν με κάθε στυλ τραπεζιού. Αυτό που έχω αλλάξει είναι τα σουπλά, βλέπετε έχουν φύγει τα κόκκινα σουπλά και έχουμε βάλει χρυσά και έχουμε αλλάξει και τα πιάτα τα από πάνω. Δεν υπάρχει πια το κόκκινο πιάτο, υπάρχουν χρυσά πιάτα. Η χαρτοπετσέτα πλέον δεν είναι ανάμεσα στα πιάτα, είναι επάνω και επίσης επάνω στην κάθε χαρτοπετσέτα, στο κάθε πιάτο έχουμε βάλει και ένα ξύλινο στολίδι. Μπορείτε να βάλετε ένα ξύλινο στολίδι, μπορείτε να βάλετε μια χρυσή μπάλα, μπορείτε να βάλετε πάλι κουκουνάρια τα οποία τα έχετε βάψει χρυσά. Εδώ πέρα αυτοσχεδιάστε και δημιουργήστε. Και τώρα στο κέντρο τα παιχνίδια μας, τα κυροπήγια μας, το κεντρικό στοιχείο είναι όλα λευκά με πινελιές χρυσές. Ένας καθρέφτης εδώ πέρα, μπορεί να έχετε ένα πολύ ωραίο στιλάτο καθρέφτη στο σπίτι, όχι πάρα πολύ μεγάλο. Μπορείτε να τον τοποθετήσετε σαν δίσκο και επάνω να βάλετε 2 χιονισμένα δέντρα. Μπορείτε να βάλετε χριστουγεννιάτικα παιχνίδια, χριστουγεννιάτικα στολίδια. Μπορείτε να βάλετε κεριά, κυροπήγια, ό,τι θέλετε. Δηλαδή εδώ, οτιδήποτε χρυσό, οτιδήποτε λευκό, σε στολίδια, σε παιχνίδια, σε καριοθράφτες, σε κυροπήγια και οτιδήποτε κρυστάλλινο ταιριάζει πάρα πολύ σε αυτό εδώ το τραπέζι. Θυμηθείτε ότι για να κάνουμε ένα πολύ ωραίο χρυσό τραπέζι δεν πρέπει να υπερισχύει το χρυσό, αλλά το λευκό με χρυσές πινελιές. Και να μην ξεχάσω κάτι πολύ σημαντικό. Στο χρυσό τραπέζι, για ένταση, ωραίο θα είναι να υπάρχει και λίγο μαύρο. Κάποια διακοσμητικά στοιχεία τα οποία έχουν μαύρο. Μαύρο φαναράκι, μαύρο κυροπήγιο, ένα μαύρο μικρό διακοσμητικό θα δώσει βάθος στο λευκό και στο χρυσό. Φτιάξαμε λοιπόν σήμερα 2 πολύ γιορτινά, πολύ μοναδικά και πολύ πλούσια στο μάτι τραπέζια τώρα για τις γιορτές, χωρίς να ξοδευτούμε, με πολλή φαντασία. Τα περισσότερα πράγματα από αυτά που χρησιμοποιήσαμε τα έχουμε ήδη και μπορεί να χρειαστεί να πάρουμε 1-2 πράγματα που είναι πολύ οικονομικά. Τι άλλο θέλετε? Σήμερα σας έδειξα και κόκκινο, σας έδειξα και χρυσό και τα 2 είναι πάρα πολύ γκραντέ, μη μου πείτε, τόση επισημότητα, ούτε ο πρέσβης, απλά εσείς δεν θα έχετε χαλάσει τα λεφτά που έχει χαλάσει ο πρέσβης. Όταν θα φτιάχνετε και θα διακοσμείτε τα γιορτινά σας τραπέζια, θυμηθείτε ότι μια φορά το χρόνο έχουμε Χριστούγεννα, έχουμε αυτές τις γιορτές, είναι η πιο ωραία περίοδος του χρόνου και μας αξίζει να καθόμαστε γύρω από ένα τραπέζι που είναι διαφορετικό από όλες τις υπόλοιπες μέρες, που είναι ξεχωριστό και που θα θυμίζει γιορτές και Χριστούγεννα. Μας αξίζει, παιδί μου, μας αξίζει να το ζήσουμε κι εμείς.
Εάν σας άρεσαν όλα αυτά που είδατε, κάντε και ένα like, κάντε και ένα subscribe. Γιορτές είναι. Χτυπήστε και το jingle bell, το καμπανάκι κάτω και κάθε εβδομάδα θα βλέπετε πρώτοι τα νέα μου επεισόδια, γιατί έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Να είστε καλά, να αγαπάτε τον εαυτό σας, να αγαπάτε το σπίτι σας, να αισθανθείτε πολύ γιορτινά φέτος και σας εύχομαι να καθίσετε στο πιο όμορφο τραπέζι, αλλά πάνω απ' όλα με τους πιο αγαπημένους σας ανθρώπους. Μέχρι την επόμενη φορά, bye!